Η συνδυαστική εκπαίδευση της Leaders Lab ως σκοπό έχει να ενισχύσει τις διοικητικές και ηγετικές δεξιότητες των επικεφαλής, στελεχών, προϊσταμένων και επαγγελματιών. Οι συμμετέχοντες στο πρόγραμμα αυτό των 96 ωρών παρακολουθούν μια εκπαιδευτική συνεδρία κάθε μήνα, μία φορά το μήνα, για 12 συνεχόμενους μήνες. Κάθε συνεδρία διαρκεί 8 ώρες και επικεντρώνεται σε 2 δεξιότητες. Η εκπαιδευτική συνεδρία ξεκινά με οπτικοακουστικό υλικό σε μορφή βίντεο συνολικής διάρκειας 30 λεπτών για το πρώτο από τα 2 θέματα της συνεδρίας. Το βίντεο ακολουθούν 3,5 ώρες εξάσκησης που ενισχύουν την δεξιότητα της ενότητας και εξοικειώνουν για την περαιτέρω χρήση της στον εργασιακό χώρο. Αυτό ακολουθείται από μια δεύτερη ημίωρη παρουσίαση και άλλες 3,5 ώρες εξάσκησης. Οι μηνιαίες συνεδρίες περιλαμβάνουν εξάσκηση σε μελέτες καταστάσεων, case studies, σε υποθετικά σενάρια, role-playing και σε ατομικές και ομαδικές βιωματικές ασκήσεις, που σκοπό έχουν όχι μόνο να υποστηρίξουν τους συμμετέχοντες στην αφομοίωση της ύλης, αλλά και να τους εμπνεύσουν να χρησιμοποιήσουν νέες τεχνικές στην καθημερινότητά τους. Οι συμμετέχοντες έχουν την ευκαιρία να ανταλλάξουν ιδέες με επικεφαλείς από άλλες εταιρείες, με στελέχη σε διαφορετικούς κλάδους και με επαγγελματίες που έχουν διαφορετικές εμπειρίες. Το κοινό σημείο όλων είναι ότι διοικούν, επιβλέπουν ή διαχειρίζονται ανθρώπους. Οι συμμετέχοντες λαμβάνουν ένα ντοσιέ με περιεκτικές σημειώσεις που χρησιμεύει ως μια παραπεμπτική πηγή πληροφόρησης για το υπόλοιπο της σταδιοδρομίας τους. Επίσης, κάθε μήνα καλούνται να καταγράψουν ένα προσωπικό πλάνο δράσης που τους δραστηριοποιεί να επιτύχουν θετικά αποτελέσματα στον εργασιακό τους χώρο. Ένα μέρος της συνεδρίας καθοδηγεί τους συμμετέχοντες στο πώς να χρησιμοποιήσουν το υλικό και τις τεχνικές της εκπαίδευσης, προκειμένου να εκπαιδεύσουν και να αναπτύξουν τις δεξιότητες σε άλλους συνεργάτες τους στην εταιρεία. Οι συμμετέχοντες του προγράμματος της Leaders Lab λαμβάνουν συνεχή υποστήριξη μέσω ιστοσελίδας. Αυτή η ιστοσελίδα εμπεριέχει επιπρόσθετο υλικό προς μελέτη και συμπληρωματικές ασκήσεις που αφορούν το κάθε ένα από τα 24 θέματα του προγράμματος. Αυτές οι ασκήσεις και δραστηριότητες μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τον συμμετέχοντα για την ομάδα του για να ενισχύσουν την εκπαιδευτική εμπειρία της εταιρείας σας. Πρόσθετη μελέτη έδειξε ότι ποσοστό μεγαλύτερο του 95% των συμμετεχόντων στα σεμινάρια της Leaders Lab θεωρούν ότι η εκπαίδευση ικανοποίησε απολύτως ή ξεπέρασε τις προσδοκίες τους.